Γεια σας φίλες και φίλοι, εύχομαι να είστε καλά. Σήμερα θέλω όχι να παίξουμε, να συζητήσουμε ένα άλλο θέμα, το οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ καυτό, γιατί αφορά όλους που ξεκινάνε από την αρχή να μάθουν ένα μουσικό όργανο, όχι μόνο μπουζούκι. Τώρα δεν θα μιλήσω μόνο για αυτούς που παίζουν μπουζούκι, αλλά γενικά για όλους. Είτε κάποιος που ξεκινάει και μαθαίνει πλήκτρα, κιθάρα, βιολί, λύρα, οποιοδήποτε μουσικό όργανο. Είναι η ταχύτητα. Γιατί όλοι όταν παίζουμε, ας πούμε, μετά το πέρασμα κάποιων ετών, μετά τα 5 χρόνια, 8-10 χρόνια, και δεν έχουμε φτάσει σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο ταχύτητας, δηλαδή να παίξουμε ένα τραγούδι γρήγορο έτσι όπως είναι, αλλά δυσκολευόμαστε και είτε θα το παίξουμε πιο αργά, είτε δεν μας βγαίνουν κάποιες φράσεις. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί μετά παίζω 10 χρόνια μπουζούκι και δεν μπορώ να το βγάλω αυτό? Γιατί, τι συμβαίνει, τι έχω κάνει, τι έχω μάθει στραβά ή... Λοιπόν, θέλω να συζητήσουμε για αυτά τα πράγματα σήμερα. Δεν θα δείξω κάποια άσκηση ταχύτητας, αλλά το θέμα μας θα είναι η ταχύτητα. Είναι πολλοί οι παράγοντες, θεωρώ, και πρέπει να ξεκινήσουμε, θέλω να πω, είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας, η ηλικία. Από ποια ηλικία ξεκινάει κάποιος και μαθαίνει αυτό το όργανο που μαθαίνει? Γιατί θεωρώ ότι όταν είσαι μικρός, τόσο το καλύτερο. Γιατί αυτά τα δαχτυλάκια που θα παίξουνε, είναι νέα, είναι αδούλευτα, είναι δυνατά. Είναι πιο γρήγορα σε σχέση με κάποιον που ξεκινάει από τα 30 και πάλι καλά είναι. Τα 30 πάλι είναι μια καλή ηλικία σε σχέση με κάποιον που ξεκινάει από τα 40, 50 και 60. Γιατί εκείνα τα χέρια είναι δουλεμένα και ειδικά κάποιος αν κάνει και χειρονακτική εργασία είναι κουρασμένα και μπορεί να είναι και λίγο, ας πούμε, να πω τη λέξη, λίγο στραβούτσικα, λίγο λόγω εργασίας. Και να η δυσκολία, να γιατί δεν μπορεί να αυξήσει την ταχύτητά του όπως πρέπει, να βγάλει τις τεχνικές όπως πρέπει. Γιατί έχει αργήσει. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα παίξει και κάποια κομμάτια να είναι αρεστά στα αυτιά του. Το αγαπάει και το κάνει για τον εαυτό του. Έτσι, απλά δεν θα μπορεί να φτάσει στο σημείο που θα έφτανε εάν ξεκινούσε πολύ νωρίτερα. Έτσι. Άλλο να ξεκινήσει κάποιος στα 10, στα 15 και στα 20 και άλλο τώρα ένα στα 55 και στα 60. Έτσι, συμφωνείτε φαντάζομαι. Ένας παράγοντας λοιπόν είναι η ηλικία. Ένας άλλος παράγοντας είναι η συχνότητα. Δηλαδή, κάθε πότε παίζω μπουζούκι, αρμόνιο, κιθάρα, λύρα, βιολί, κλαρίνο, κάθε πότε παίζω? Παίζω μια φορά τη βδομάδα ή παίζω 3 φορές τη βδομάδα ή παίζω 5, 6 και 7 φορές τη βδομάδα? Πόσο όμως παίζω? Παίζω μισή ώρα? Παίζω 2 ώρες? Δηλαδή παίζει ρόλο τώρα η συχνότητα και πώς να το πω, η διάρκεια, η ένταση. Και εδώ θέλω να πω ότι τι μελέτη κάνουμε. Η μελέτη που κάνουμε είναι σωστή ώστε να εξελιχθούμε ή μένουμε στο ίδιο το επίπεδο και δεν εξελισσόμαστε? Τι κάνουμε στραβά? Λοιπόν, εδώ θα ήθελα να αναφέρω ότι ένας ο οποίος
θέλει να δει πρόοδο, ας πάρουμε παράδειγμα αυτούς που γυμνάζονται και αθλούνται. Έτσι. Ένας που πηγαίνει γυμναστήριο. Για τη διάπλαση του σώματος θα πω ένα παράδειγμα. Τι κάνει που ξεκινάει από το 0, ένας αρχάριος. Για να χτίσει αυτό το σώμα, ανάλογα βέβαια και με τις διαθέσιμες ώρες που μπορεί να πάει, που διαθέτει για να πάει στο γυμναστήριο, μπορεί να πάει 3 φορές τη βδομάδα, να κάνει από 1 ώρα. Τι είδους προπόνηση όμως θα κάνει για να αυξήσει τη μυϊκή του μάζα? Παίζει ρόλο η διάρκεια, αλλά και το τι είδους προπόνηση θα κάνει. Δηλαδή και εμείς παίζει ρόλο η διάρκεια που θα παίξουμε, αλλά και τι είδος θα παίξουμε για να δούμε αποτελέσματα. Έτσι, δηλαδή η συχνότητα, κάθε πότε δηλαδή παίζουμε μέσα στη βδομάδα, η διάρκεια, 1 ώρα, 2 ώρες, 3 ώρες, 5 ώρες και τι είδους προπόνηση κάνουμε, τι είδους εξάσκηση κάνουμε εδώ. Κρατήστε αυτά που σας λέω, είναι πολύ σημαντικά. Ένας που θέλει ας πούμε να πάει να τρέξει, αντοχή, ένας μαραθωνοδρόμος πώς τους λένε. Και όχι μόνο, ένας που παίζει ποδόσφαιρο, που τρέχει μέσα, σταμάτητα στο γήπεδο, συνέχεια τρέχουν αυτοί. Για να αντέξουν αυτά τα 90 λεπτά παιχνιδιού στο γήπεδο, τι κάνουνε? Τρέχουνε μικρά σπριντάκια, σπριντ από εδώ, σπριντ από εκεί, σπριντ. Ή ο άλλος ο μαραθωνοδρόμος τι κάνει? Τρέχει την πρώτη εβδομάδα 5 χιλιόμετρα, τον πρώτο μήνα. Το δεύτερο μήνα θα κάνει 6 χιλιόμετρα, 7 χιλιόμετρα, ανεβαίνει λίγο, ανεβαίνει. Μετά θα πάει στα 10 χιλιόμετρα, στα 15 χιλιόμετρα. Δηλαδή υπάρχει συνέχεια, υπάρχει μια συνέπεια. Έτσι και εμείς εδώ. Οπότε θέλω να το μεταφέρω τώρα σε εμάς, όχι μόνο εμείς που παίζουμε μπουζούκι τώρα που με παρακολουθείτε εσείς, οι μπουζουξίδες ή και αρμονίστες, γιατί το κανάλι έχει γίνει τώρα και για αυτούς που μαθαίνουν αρμόνιο τέλος πάντων, γιατί ανεβάζω και τέτοια βίντεο. Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν? Άρα, η σωστή μελέτη ποια είναι? Να κάνουμε σωστή μελέτη. Γιατί, όπως ανέφερα τώρα για αυτόν που θέλει να χτίσει σώμα στο γυμναστήριο, τι πρέπει να κάνει, η συχνότητα που πρέπει να πάει στο γυμναστήριο, η διάρκεια, τι είδους προπόνηση. Έτσι και εμείς πρέπει να δούμε τι πρέπει να κάνουμε ανάλογα με το χρόνο που διαθέτουμε, πώς να μελετήσουμε με λίγα λόγια σωστά, για να δούμε εξέλιξη και να μην είμαστε στάσιμοι. Λοιπόν, εγώ αυτό που θα σας συμβούλευα να κάνετε είναι να δείτε πού έχετε θεματάκια. Δηλαδή, εάν έχετε κάποιο θέμα με την πένα σας, να εστιάσετε να φτιάξετε την πένα σας. Εάν έχετε τεχνικά προβλήματα εδώ, ας πούμε με τις ντρίλιες, τις ντρίλιες, ας πούμε, εδώ. Δεν έχετε, ας πούμε, σίγουρα η ταχύτητα έτσι παίζει ρόλο, αλλά ίσως δεν έχετε καλό συγχρονισμό, δεν πειράζει, θα το καταφέρετε σιγά σιγά. Ξεκινάτε σιγά. Σιγά σιγά. Λοιπόν, εκεί που έχετε θέμα, είτε με τα λεγκάτο, τώρα είπα για τις ντρίλες, τεχνικές έτσι, θα πάρετε μία φράση από ένα τραγούδι ή από μία άσκηση και θα την παίζετε πολλές φορές. Αυτή θα είναι η προπόνησή σας. Δηλαδή, θα το παίξετε 20 φορές. Αργά. Στη δική σας ταχύτητα, έτσι. Μετά θα αυξάνετε όσο αντέχετε εσείς. Δηλαδή, ένας ο οποίος πάει στην προπόνηση, τι κάνει? Όταν προπονείτε, το τελευταίο του σετ, δηλαδή η τελευταία επανάληψη πρέπει να είναι ζόρικη. Δηλαδή,
να μην βγαίνει με 1000 ζόρια να βγαίνει. Έτσι και εδώ, για να δυναμώσουν αυτά τα δάχτυλα, πρέπει να εστιάσετε στην μέγιστη ταχύτητα που μπορείτε, είτε τη φράση τέλος πάντων, πάρτε μία εισαγωγή από ένα τραγούδι το οποίο έχει αυτό που δεν μπορείτε να κάνετε, δηλαδή εκεί που πρέπει να εστιάσετε. Και θα το παίξετε στη μέγιστη ταχύτητα που αντέχετε αρκετές φορές, με διάλειμμα. Αυτός που κάνει λοιπόν την προπόνηση, που κάνει αυτό το set, μέχρι εκεί που, δηλαδή 10 επαναλήψεις μέχρι 15 ξέρω εγώ, και πρέπει οι τελευταίες 2-3 επαναλήψεις να βγαίνουν με το ζόρι, θα πρέπει και εσείς να αυξήσετε την ταχύτητα και να σταματήσετε εκεί που άλλο δεν αντέχετε. Μέχρι να νιώσετε ότι κουράστηκαν τα δάχτυλα. Αλλά stop, εκεί stop, είναι κρίσιμο σημείο. Δεν θέλουμε να πάθουμε και καμιά τενοντίτιδα. Θέλει προσοχή, αλλά θέλει και σωστή εξάσκηση. Μόνον έτσι θα δυναμώσετε τα δάχτυλά σας και μόνον έτσι θα αυξήσετε την ταχύτητά σας. Το έχω κάνει, το έχω βιώσει, πετυχαίνει, γι' αυτό και σας τα λέω αυτά. Αλλά προσοχή, όπως αυτός κάνει 1 λεπτό διάλειμμα ή 2 λεπτά διάλειμμα για να μπορέσει να ξεκουραστεί ο μυς, για να κάνει ξανά το επόμενο σετ με δύναμη και αντοχή, έτσι και εδώ τα δάχτυλά μας πρέπει να κάνουμε κι εμείς stop, 2 λεπτά stop, μετά ξανά. Κάνω την άσκηση. Τώρα έπιασα εδώ μια εισαγωγή. Με τρίλιες, είναι το ζηλεύω του Μαζονάκη. Θέλω να πω ότι παίζω όσο αντέχω. Πόσες φορές? 4-5 φορές θα το κάνω. Μετά πάω σε κάτι άλλο. Πού άλλο έχω θέμα? Τα λεγκάτο. Όπα, πονάει το δάχτυλο. Άρα είναι αδύναμο. Θα το παίξω λίγο. Αλλά, εάν πονάει καταρχήν, εάν έχουμε πόνο με το που παίζουμε, όχι επειδή κουραστήκαμε, εδώ έχουμε θέμα. Εδώ πάμε για τενοντίτιδα. Τα έχω βιώσει όλα, τα έχω πάθει όλα, θέλει προσοχή. Και τα έχω πάθει πάνω στη δουλειά. Άλλο να παίζεις τώρα 2-3 ωρίτσες, 5 ώρες, και άλλο να παίζεις 8 ώρες. Έπαθε τενοντίτιδα όταν έπαιζα 3 μέρες συνεχόμενες επί 8 ώρες. Και ήταν μέρες του Πάσχα μάλιστα. Πάσχα. Και την έπαθα εδώ. Εδώ. Και στα δάχτυλα έχω βιώσει έτσι μικρές τενοντίτιδες, αλλά εδώ αυτή ήταν η χειρότερη. Στον καρπό και δεν μπορούσα να πιάσω μετά μπουζούκι για 4 μήνες. Δεν μπορούσα να πάω άλλο να δουλέψω. Γι' αυτό θέλει προσοχή. Αυτά που σας είπα, συγκρατήστε τα. Είναι στην ουσία, σας λέω, δηλαδή να κάνετε προπόνηση πάνω στο όργανο. Προπόνηση θέλει. Πολύ εξάσκηση, υπομονή να έχετε. Υπομονή, γιατί θα έρθει. Η ταχύτητα θα έρθει, οι τεχνικές θα έρθουν, θα τα κατακτήσετε αυτά. Αλλά θέλει υπομονή από εσάς, χρόνο να διαθέσετε. Και να είστε συνεπείς. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Θέλει συνέπεια. Γιατί αν δεν έχετε τη συνέπεια, θα μείνετε στάσιμοι. Και ξέρετε, κάποιοι λένε, ξέρω εγώ, αυτό δεν το προλαβαίνω, θα παίξω πιο αργά, ένα πιο αργό τραγούδι. Αλλά όταν παίζετε, θα πω για εσάς τους αρχάριους, όταν παίζετε δηλαδή αργά τραγούδια, αυτά που αντέχετε, μένετε εκεί. Πρέπει να δοκιμάσετε και τα πιο γρήγορα και βοηθάνε πάρα πολύ οι ασκήσεις. Να κάνετε ασκήσεις πάνω στις κλίμακες. Στις κλίμακες, ας πούμε, ντο ματζόρε. Μια πλήτη, ντο ματζόρε. Να παίξω τη σκάλα. Να παίξω
τη θέση, να τη βγάλω σε όλους τους τόνους. Τώρα έπαιξα από εδώ. Να την παίξω μετά από ρε. Μετά από μη. Και τα λοιπά. Το μπουζούκι θα αρχίσει να μου μιλάει μετά. Δηλαδή, χώρια που θα αναπτύξω την ταχύτητά μου, το μπουζούκι θα αρχίσει να μου μιλάει. Δηλαδή, θα ξέρω πού είμαι, τι κάνω, το τραγούδι που θα βγάλω. Να το ξέρω τη θέση. Να παίξω ασκήσεις επάνω στις κλίμακες. Να κάνω δίηχα, τρίηχα, τετράηχα, πεντάηχα, εξάηχα. Να κάνω τις ντρίλιες μου. Ή, για όποιον δεν αρέσει τις ασκήσεις, να πάρει τα τραγούδια. Γιατί και τα τραγούδια λειτουργούν σαν ασκήσεις. Τα ίδια τα τραγούδια, εισαγωγές, ανταποκρίσεις, μικρά σημεία 10 δευτερολέπτων, ανταποκρίσεις όπως σας είπα. Κάντε το και θα με θυμηθείτε, δουλεύει. Θα δείτε τα αποτελέσματα εάν δηλαδή εστιάσετε και παίζετε σε καθημερινή βάση ή έστω 5 φορές τη βδομάδα. Κάντε το, είναι κομμάτι της ζωής σας από τη στιγμή που θέλετε να μάθετε, να πετύχετε, να εξελιχθείτε, είναι κομμάτι της ζωής σας. Αν δεν αφιερώσετε χρόνο, θα μείνετε εκεί που είστε. Γι' αυτό σας λέω. Βάλτε στόχο. Και αν ο στόχος σας είναι αυτός, ακολουθήστε αυτά που σας λέω, τις συμβουλές μου. Κάντε το και βάλτε πρόγραμμα. Σήμερα καταγράψτε, θα παίξω αυτό και εκείνο. Αύριο θα τα ξαναπαίξω, αλλά θα ανεβώ και λίγο παραπάνω. Παίξτε με μετρονόμο. Ο μετρονόμος βοηθάει πολύ. Κάντε τις ασκήσεις με μετρονόμο και δείτε, γράψτε, καταγράψτε κάτω. Σήμερα παίζω στο 90. Μετά από 2-3 μέρες ανεβάστε το. 95. Δηλαδή, κι ας είναι θολά, ας είναι θολές, κι ας μασάτε καμία νότα, δεν πειράζει. Αν όμως δεν πάτε να τρέξετε λίγο παραπάνω, να ζοριστούν αυτά τα δάχτυλα, πώς θα πάτε μετά παρακάτω. Έτσι γίνεται. Δοκιμάστε το. Και θα δείτε τα αποτελέσματα μετά από 1 μήνα, μετά από 2 μήνες, μετά από 3 και 5 μήνες και μετά από 1 χρόνο. Τραβήξτε βίντεο τον εαυτό σας τώρα, πώς είστε τώρα και μετά από 5 μήνες. Το ίδιο όμως. Την ίδια άσκηση, το ίδιο τραγούδι. Αλλά θα το παίζετε συνέχεια. Συνέχεια. Θα δείτε μεγάλες διαφορές. Αυτά ήθελα να συζητήσουμε. Πάντως θέλω να πω για αυτούς που με παρακολουθούν και είναι σε μεγάλη ηλικία και έχουν αρχίσει να παίζουν μπουζούκι σε μεγάλη ηλικία. Και μίλησα ας πούμε λίγο αρνητικά εντός εισαγωγικών, γιατί όντως είναι όσο να είναι, κακά τα ψέματα, είναι αρνητικό στοιχείο κάποιος να ξεκινάει από τα 50, γιατί το βλέπω δεν θα μπορέσει να φτάσει στο επίπεδο, στο σημείο που θα μπορούσε να φτάσει εάν θα ξεκινούσε από τα 20. Σίγουρα, έτσι, δεν είναι αυτό ψέμα, αλλά θέλω να πω, ποτέ δεν είναι αργά να παίξουμε για τον εαυτό μας. Έστω και τώρα που ας πούμε κάποιοι πήρανε σύνταξη και ξεκινήσανε γιατί έχουν τον ελεύθερο χρόνο να ασχοληθούν με κάτι άλλο. Είναι καλό, θα παίξουν για τον εαυτό τους και όπως παίξουνε. Αλλά πάλι με σωστή εξάσκηση σίγουρα θα φτάσουν σε ένα επιθυμητό αποτέλεσμα. Σίγουρα για τον εαυτό τους. Αυτό είναι το σημαντικό. Το μπουζούκι είναι το μπουζούκι. Οποιοδήποτε όργανο τέλος πάντων μας αρέσει. Είναι αγάπη, είναι ένα χόμπι, είναι της ψυχής μας τέλος πάντων. Η ελάφρυνση της ψυχής είναι πολύ ωραίο. Αυτά από μένα. Να είστε καλά, να μελετάτε, να εξελίσσεστε και να μου γράφετε κάτω στα σχόλια. Εάν σας βοηθάνε αυτά που σας λέω, αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε μαζί μου ή να μου πείτε κάτι άλλο που δεν έχω σκεφτεί. Αυτά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.